Ο Οργανισμός Προώθησης Εξαγωγών του Υπουργείου Οικονομίας και Οικονομικών και το Δίκτυο για την Προώθηση των Ελληνικών Τυριών, η CheeseNet, με μια έξυπνη και νόστιμη εκστρατεία, σχεδιάζουν, ταξιδεύουν και επιτίθενται. Παντελής Ραπανάκης, ο άνθρωπος που άπλωσε το δίκτυο των ελληνικών τυριών σε όλο τον κόσμο με την CheeseNet. Παντελή, τι γίνεται? Καλά, εσύ τι κάνεις? Μια χαρά, έχω τρελαθεί εδώ, έχω γυρίσει όλη την έκθεση, βλέπω τα πάντα και έχω απορία. Είναι δύσκολο ένα προϊόν σαν τη φέτα να ξεχωρίσει σε αυτή τη δύσκολη αμερικανική αγορά? Είναι πολύ δύσκολο, αλλά προσπαθούμε και το τυρί όμως τραβάει. Είναι ένα προϊόν που από μόνο του οδηγεί αυτή την καμπάνια σε νέες αγορές και πράγματι όπου έχουμε πάει έχει αποδείξει ότι η ελληνική φέτα μπορεί στα επόμενα χρόνια να παίξει ένα πολύ σημαντικό ρόλο σαν εξαγωγικό εργαλείο για τα ελληνικά τρόφιμα. Θα παίξει σίγουρα και θα παίξει μπάλα και τώρα που πάμε να κεράσουμε τους ξένους. Ωραία. Ελληνικούς μεζέδες. Έγινε. Έκανα μία βόλτα με τη φίλη μου την Άννη, που χαϊδευτικά τη λέω Βασίλισσα της Φέτας, για να πάρω μία γεύση από τα προϊόντα που παρουσιάζουμε στους ξένους. Μετά κέρασμα. Παρέα με τον Άλεξ, σεφ ελληνικής καταγωγής, ετοιμάσαμε τις νοστιμιές που θα δοκιμάσει ο κόσμος. Σολομός με παρθένο ελαιόλαδο, σπανακόπιτα με φέτα και σκέτη φέτα. Απλοί επισκέπτες αλλά και επαγγελματίες στον τομέα των τροφίμων δοκίμασαν όλες τις δημιουργίες του σεφ.